Καλησπέρα παιδιά, Cardverse εδώ και καλώς ήρθατε πίσω σε ένα ακόμα βίντεο. Στο σημερινό βίντεο θα ανοίξουμε ένα blaster από τη νέα σεζόν Prism 2023-2024 και για να μην βγει έτσι πολύ μικρό το βίντεο θα σας κάνω και ένα mini mail day. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε το κουτί. Panini φέτος δεν έχει τα δικαιώματα για πολλούς rookies, top rookies μάλλον, οπότε ανακυκλώνει παίχτες All Stars όπως ο Edwards, όπως ο Λούκας στα εξώφυλλά της ή όπως στα περισσότερα έχουμε δει έχει τα αδέλφια Thompson. Αυτό είναι το κουτάκι και εδώ μπορείτε να δείτε τι θέλουμε να βγάλουμε τέλος πάντων από το κουτί. Φέτος είναι αρκετά ανανεωμένο τα blaster του Prism, έχουν και αριθμημένες κάρτες, τα έχουν ονομάσει Seismic, εμείς τα ξέρουμε ως Pulsar. Ξεκινάει, μάλλον φτάνει μέχρι το green, ξεκινάει από το κόκκινο, έχει και ένα μπλε νομίζω στα 145 κομμάτια και φτάνει μέχρι και το 25 που είναι το green. Silver Rookies που κυνηγάμε πάντα, green. Και πάμε να ανοίξουμε λοιπόν το κουτί. 24 κάρτες, 6 φακελάκια. Ψάχνουμε τα crack ties, τα glitter που δεν έχω δει ποτέ glitter κάρτα. Μέχρι στιγμής έχω δει πάνω από 3 cases να ανοίγονται, δεν έχω δει ποτέ glitter. Το αφήσω πίσω το κουτί, στο background. Μου το έχει ζητήσει ο Θεοτόκης, οπότε προσπάθησα να μην το σκίσω πολύ. 1, 2, 3, 4, 5, 6 τα φακελάκια μας και πάμε να ανοίξουμε. Φέτος θέλω για το PC μου Derek Lively οπωσδήποτε από τον Dallas. Θα ήθελα να τύχω έτσι και μια Wemby να τη δείξουμε και στο κανάλι. Πρώτη κάρτα λοιπόν, Derek Lively. Μια χαρά η base, μακάρι να βγάλουμε και μια αριθμημένη, θα ήταν απίθανο. James Harden Dominance. Η πρώτη μας crack ties είναι Yusuf Nurkic. Δεν παίζει πλέον στο Portland αλλά στο Suns, το βλέπετε και όλα στο γράφει εδώ πέρα. Και Devonte Graham. Εδώ έχουμε τα hits, εδώ έχουμε τις μέτρες κάρτες και εδώ έχουμε τις base. Δεύτερο pack. Είναι πολύ δύσκολα τα συγκεκριμένα. Νομίζω ότι φέτος στο κανάλι θα κάνω αρκετά Prism openings. Μ' αρέσει πάρα πολύ το set. Το πλαίσιο αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Και μπορεί να πάω για ένα rainbow. Όσοι δεν ξέρετε τι είναι το rainbow, πολλά διάφορα χρώματα από τον ίδιο παίχτη του Luka Doncic, έτσι, σαν tribute. Βλέπουμε μια green πίσω. Jovic, είναι rookie τουλάχιστον green. Δεν θέλει να μας δείξει. Spurs και είναι Jeremy Sohan, ok. Μας έπαιξε λίγο εδώ πέρα η μοίρα μας. Ένα κακό παιχνίδι αλλά δεν πειράζει. Τρίτο φακελάκι. Δεν θέλει να ανοίξει καθόλου παιδιά, πραγματικά. Chris Paul, Bill Coulibaly, φίλος του Wemby, Marcus Sasser, Crack Ties, έχει κάνει αρκετά καλά παιχνίδια Marcus Sasser. Θα το βάλουμε εδώ πέρα και Joe Ingles πλέον στους Magic. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στη μέση, οπότε να σας δείξω και τις αγορές της τελευταίας εβδομάδας μάλλον, γιατί το τελευταίο μήνα τη δείξαμε στο προηγούμενο βίντεο. Όποιος θέλει μπορεί να το τσεκάρει. Orange Explosion, Cole Anthony. Για το Master Set που πάμε να κάνουμε στο Photogenic, Julius Randle. Kristaps Porzingis με ένα φοβερό color match από τον Dallas και όχι από τους Celtics, γιατί είναι και αυτό πράσινο. Ένα πολύ ωραίο die cut του Pascal Siakam, το βρήκα πολύ φτηνό και μου άρεσε, το πήρα. Είναι και από τις τελευταίες κάρτες που βλέπουμε στο Toronto. Πλέον στους Pacers. My House, Devin Booker, για το set του My House που θέλω να το ολοκληρώσω. Και εδώ άλλη μια Devin Booker, Red, White and Orange. Μια Orange από το set Illusion σε ένα insert, φοβερό color match θα μπορούσε να ήταν, αλλά επιλέξανε την mauve φανέλα. Γιάννης Αντετοκούμπο, Orange Cracked Ice. Γιάννης Αντετοκούμπο, Red White Orange
από το Select και μια πολύ όμορφη Mosaic Parallel και Set Mosaic Rookie του Tyrese Haliburton. Αυτό ήταν το Mail Day και πάμε να συνεχίσουμε με τα άλλα 3 φακελάκια που μας έχουν απομείνει. Mike Conley, ξανά Mike Conley, Scoot Henderson, έχει απογοητεύσει, είναι αλήθεια, αρκετά Scoot Henderson. Είχαμε αρκετά μεγάλες προσδοκίες και έχει απογοητεύσει. Πάει να κάνει ένα comeback μετά τα Χριστούγεννα, αλλά σε καμία περίπτωση δεν είναι ο point guard που περιμέναμε ότι θα σώσει το Portland και ότι αν πήγαινε αυτός ο Lillard δεν είχε μέλλον στο Portland. Δεν είναι σε καμία περίπτωση αυτό το πράγμα. Tyrese Maxey, ένα ακόμη crack ties Magic και είναι ο Jalen Suggs. Ok, Peyton Watson η Silver και Magic Johnson η Base Card. Πάμε να δούμε και το τελευταίο φακελάκι τι μας επιφυλάσσει. Σίγουρα θα αγοράσω και το retail. Σκέφτομαι για το Mega Blaster ακόμη, δεν είμαι σίγουρος. Θα τα δείτε σίγουρα σε μελλοντικά βίντεο. Zach LaVine, ο αιώνιος τραυματίας φέτος. Desmond Bane, άλλος ένας τραυματίας. Έχουν φάει κατάρα οι Grizzlies. Εντάξει, δεν είναι λογικό αυτό που συμβαίνει φέτος. Derek Whitehead, Instant Impact. Πολύ βελτιωμένο το Instant Impact φέτος. Μ' αρέσει αρκετά. Και τελευταία μας κάρτα είναι άλλος ένας αιώνιος τραυματίας, ο Jonathan Isaac. Αυτό ήταν το κουτάκι. Κάνουμε ένα mini recap του τι βγάλαμε. Scoot Henderson. Νομίζω το hit του κουτιού είναι ο Marcus Sasser, η Crack Ties, Nurkic, Derek Lively, για το PC θα πάει σίγουρα, οπότε μας αρέσει. Το insertάκι, μια Silver εντελώς αδιάφορη, Jalen Suggs, Mike Conley, Green, Bill Coulibaly το insert, Jeremy Sohan, Green και Dominance James Harden. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και ένα σχόλιο ποιο κουτί θέλετε να ανοίξω σε επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια από μένα.